κλωστές. Είναι η βαρύτητα η μηχανή που μας γεννά. Η πρώτη ανάσα μας μάχη για χωροχρόνο. Δεν θα υπεύσουμε απόψε μια γιαχτίδα. Τους πόθους μας η λογική θα κυβερνά. Χορδές του πιάνου που επιστρέφουν στην αργία είμαστε. Δέσμοι σε ίστατο παλμό. Μια κούφια φάρσα είναι τούτη η μελωδία. Κι όλες οι λέξεις μας οδεί στον εαυτό. Μια σπίθα. Κι ο καθής ευθύς αλλάζει ρότα. Ένα φορτίο φέρνει την εξώσφαιρα κοντά. Κι έτσι πλεγμένοι, με τραγούδια, ποίηματα, ποτά, μπορεί να ανοίξουμε στο άπειρο μια πόρτα. Λονδίνο. Θέλω να φεύγω κάτω από τους θαλάμους, να παίζω με το βέιπερ μου, να μπαίνω στη μέση σε ένα κρεβάτο, να κάνω poppers τρώγοντας κόκκινες σούπες. Θέλω να παίρνω Uber με οδηγό ένα σκύβρο. Θέλω να μου λένε μόνο συγγνώμη και τα λουλούδια να πάσχουν από συγκινήσεις. Θέλω κάτω από τη βελανιδιά να πεθαίνω τρώγοντας σίκ. Φιλικό προς το Ζανούσι μου. Γυρνάει ο κάδος. Τρέχει τρελά. Και αυτή μαζί του. Δεν τον προλαβαίνει. Τα ρούχα χτυπιούνται. Γίνονται ένα. Καρφώνεται στη φυγόκεντρο της Λευκής Βουλάς που οριάζει. Σπάει η ασφάλεια. Σοριάζεται μπροστά της η πλήση. Χρειάζομαι καινούργιο απορριπαντικό. Αρινό. Μάρτης. Αλήθεια στις στοές του κόκκινου μήλου. Στου τριαντάφυλλου την αιμάτινη απουσία. Μάρτης. Σαρακοστής της αντοχής μας τη σιωπή. Πολέμια τα χάδια σου. Σαν τη χλωμή του χρόνου υπόσχεση. Άκου της καταιγίδας το παράφορο φιλί και τη φωνή της βάτου της αρχαίας αφουγκρά σου. Γιατί του δυος μου η ανάσα να με σβήνει, γιατί δηλώ αντάτζω των Αγίων, καιρή των πόνων και ασχημάτιστη αφή. Μάρτης της λεμονιάς και του αίτητου πλάμου, μάρτης που αλίπητα σε σκορπίζει. Κραυγή του Σιμούν στου φύνει κατά δέξια περάσματα, ποια ζέστη σε κατάπιε. Ποιο φλάουτο μακρόσυρτο ανέτεια σε κλεβάζει, δειλά σε δοκιμάζει, σε ξεφυλίζει απ' την αρχή. Πες μια ανάσα στο διψασμένο στέρνο μου αποκοιμήσου, μωρό παιδί στον άστρον τη μήτρα. Πες μια φυγή στη σιωπηλή τη σάγκα του κορμιού μου, πες και θυμήσου, τραγούδισε. Λυπήσου. Στην άβυσσο αφήσου. Εκεί στην άκρη του νερού θα περιμένω. Εκεί στου φύλακα του αετού το καταφύγιο. Ουριήλ, θεών, ελπίδων, πνοή ακριβή του παραδείσου. Αλφα και Ωμέγα και δήθεν αναμένω. Νύχτα των διασεμιών με δάκρυα σε υφαίνω. Ήμουν μικρή όταν η μητέρα χειρουργήθηκε. Απέμεινε με μια τομή που διέσχιζε την πλάτη της σαν φουσκωμένο ριάκι. Ένα δέντρο είχε φυτρώσει μέσα στο σώμα της, πορόδες και γκρίζο με πολλά κλαδιά. Το έβγαλαν από τον πληγωμένο νεφρό και της το έδωσαν στο χέρι σαν δώρο. Το έβαλε προσεκτικά στο διάφανο κουτί. Μετά το έκλεισε στο ερμάρι. Τη μητέρα μου τη λένε Ζωή.
Το ονόμασα δέντρο της ζωής μου. Στην Ανατολή βρήκα χαλιά με το δέντρο της ζωής υφασμένο μέσα τους. Ήταν μιλιά εκείνο. Είχε στρογγυλούς κόκκινους καρπούς. Κάτω από το παχύ φύλλωμά του βρισκόταν πάντα η μητέρα μου. Το 1994-1995, στη Φιλοσοφική Σχολή στο Αγγλικό Τμήμα, σε μια αίθουσα που έβλεπε όλη την Αθήνα, ξεκίνησε το μάθημα δημιουργικής γραφής. Με εισηγήτρια τη Λιάννα Σακελίου. Σε ένα δέντρο ζωής που θα άπλωνε τις ρίζες και τα κλαδιά του για 30 χρόνια τουλάχιστον. Με ρέουσες αφές. Αφορμές ζωής στο άλυτο κενό, έμπνευσης και γραφής, όπως γράφει η ίδια στο ομώνυμο ποίημα της «Αφές ρέουσες». Με πολλές συναντήσεις ανθρώπων. Τι έγινε αυτά τα 30 χρόνια δημιουργικής γραφής στο ΕΚΠΑ? Θα ανακαλέσουμε κάποιους σταθμούς αυτής της πορείας, θέλοντας έτσι να μοιραστούμε και να ξαναβιώσουμε κάποιες από αυτές τις στιγμές για να τιμήσουμε και να θυμηθούμε ανθρώπους και διαδρομές, αφορμές έμπνευσης και δημιουργίας. Ποιους συναντήσαμε όλα αυτά τα χρόνια? Ας δούμε ένα μικρό ενδεικτικό χρονικό αυτής της μοίησης. Βύθιζε στον βυθό την τρίαινα και άκουγα την πνοή του να ηχεί στον όρομο του Ασκελίου. Έφνης σηκώθηκε αέρας στο φρύδι του διάσελου. Βρεθήκαμε στο μάτι της οροκάδας. Έσκαψε τον βυθό και ανέβηκε, τρόχαλα δγδέρνονταν. Στην ηριδίζουσα ουσία του νερού, λιχνία πολύκυρη, λάμπα θιέλης, ο ενάλιος Θεός. Publication is not a big concern. Getting published is not the point. The point is doing your art, making your poems, and then sharing them. I think that the poem exists in a interior, visionary, visual form, in rhythmic form, deep in your mind, before it comes out in words. And it is that place that you look at, almost like looking at a movie. Just as, we don't think really in words, we think in pictures. When we are deeply thinking and deeply feeling, we think and feel in pictures, so to speak. And we choose or find our way to the language after that. And I know that this is possible from my own experience and from that of many other people I know, that you can visit that space and, again, find what the language might be, or what language you'd like it to be.
συναντήσεις, γεννιόταν η αγάπη. Όσα θα δείτε παρακάτω έχουν κάτι από την εμπειρία αυτής της αγάπης, όπως περιγράφεται στους στίχους της Λιάννας Ακελή. Ας το δούμε. Την πίνει και νιώθει τον φλεβικό της βόμβο, καθώς οι μουσούδες ψάχνουν τη γεύση του άγριου. Την πίνει και αυτή νιώθει τη γη. Έτσι λιώνει το χιόνι. Τα συμπιεσμένα μέταλλα ρέουν. Τότε ρηχεί λιμνούλα. Έπειτα ο αντικατοπτρισμός. Η τέλεια συμπλήρωση της ίδιας του της γλώσσας, όπου η νάρκηση χυμή στον εαυτό τους χάνονται μέσα. Ψυχή, σαν μεγάλο ψάρι, βγαίνει στην επιφάνεια, σκορπίζοντας τη νύχτα την μπλε αέρινη ροή της. Μπορεί τώρα να εισπνεύσει όλο το φως που στέλνει η λευκή σελήνη, να αγγίξει την άκρη της θάλασσας. Μπορεί να ακούσει το χυμό των φύλων στα δέντρα, να γευτεί την υπόκοφη μελωδία. Μπορεί να δει τη γοργόνα με τα μακριά κόκκινα μαλλιά, να λυκνίζει την ουρά της στον αέρα, κρατώντας την αγκαλιά της ήλιους. The riddle. The ancient riddle in my mind becomes annoying. Why do I talk to you waiting vainly for response? Why do I cry to you, but still I am alone? Why do I sing with you, since I only hear my voice? Why do I need you, knowing the silence that follows? Why does my heart yearn for a whisper from the void? Here lies the answer. It is your purpose of existence to remind me that I am alive. The ancient riddle in my mind becomes a companion, an old friend whose presence I have come to cherish. Through the silence, I discover a language unspoken, a communion beyond your words, a bond of existence. Why do I dance in the moonlight with only my shadow? Why do I laugh into the wind, feeling its hair on my skin? Because in these moments, I'm most profoundly aware of my life, coursing through my veins, of the breath I draw. Your silence is not void, but a canvas unpainted, an invitation to create, to dream, to explore. In your purpose, I find my own, to live, to feel, to be profoundly alive. So I will talk, cry, and sing with you still, embracing the echoes, the silence, the unanswered calls. For in this, I am reminded that I'm not alone in my loneliness, that I'm alive, fiercely, beautifully alive. Τραβούν οι μέρες, τραβούν και οι νύχτες. Το σκηνή τεντώνει. Ποιο ξεφτισμένο λουρί, ποια αγωνία θα σπάσει. Τραβούν τα χρόνια, τραβούν και οι μέρες. Το χώμα ασπρίζει. Ποιος άνεμος γερνά, ποια ανάσα κυματίζει. Τραβάει κατάρα, τραβάει αυλογιά. Αναμένω καντήλι. Και σαν τελειώσει το φυτίλι, τραβάει η νύχτα. Τραβάει και ο χρόνος. Όλα τραβούν. Τι μένει πίσω, μητέρα?
ποιητική. Το τραγούδι συνεχίζεται απρόσκοπτο στη ροή του, να εννοεί την κάθε λέξη, ανένταχτο στις προδιαγραμμένες πορείες κομιτών που κάποτε λένε οι ειδικοί θα περάσουν το μικρό μου αστεροσκοπείο. Φορολογούνται μελαγχολίες. Τεκμήρια η σελήνη, ο άναστρος χειμώνας. Μάλλον δεν είναι αρκετά για να δικαιολογήσω τις αλκιονίδες μου αυτοκτονίες. Συλλαμβάνονται οι εξάψεις για ανάρμοστη συμπεριφορά, προσβολή στη ρουτίνα της καθημερινής μου εδούς. Υποτονική επιδειξίες σκόρπια ανακροτηριασμένων αστεριών. Δικάζονται οι αδυναμίες. Ο συνήγορος εαυτός ακροβατεί στις κορυφές του Φούτζι, χαζεύοντας τις πλειάδες. Η καταδίκη δείχνει οριστική. Αλλά εγώ, αθωώνω το προμελετημένο μου έγκλημα να περπατάω φεγγαρίσια, να μελετέω τα σεληνιακά πετρώματα που στις βόλτες μου ανακαλύπτω σαν τον ιωστό θαύμα. Τα έχω κουμπισμένα για φυλαχτό πάνω στο στήθος κάθε φορά που τα μυρμήγκια συνοστίζονται στις άκρες των δαχτύλων μου, απαιτώντας να τους δείξω την έξοδο κινδύνου ή έστω το δρόμο προς την ερυθρά για το πρώτο αληθινό τους βάπτισμα στη θρησκεία της δικής τους επιλογής. Στον τόπο μου τώρα, τα τραγούδια θα πω των απάτριδων αστερισμών, καθώς τους χαζεύω από την πιο θερμή πλευρά του Φούτζι. Θα χορέψω κιόλας, προσέχοντας μην πατήσω τους χωματόλοφους των πάντα πεινασμένων λιγνώσωμών μου μυρμηγκιών. Είμαι ο Βασίλης Σταυρόπουλος και θα σας μιλήσω για τον Γκάρι Σνάιντερ. Η συνάντηση μαζί του έγινε χάρη στην έκδοση του βιβλίου Γκάρι Σνάιντερ, η ποιητική και η πολιτική του τόπου, εκδόσεις Οδυσσέας 1998, που επιμελήθηκε η Λιάννα Σακελίου, όταν κλήθηκα να μεταφράσω κάποια κείμενα για τη ζωή και τη γραφή του. Σχετίστηκα έτσι απαλά με το έργο του και γοητεύτηκα βαθιδών από τον τρόπο γραφής του. Η τελική επικράτηση του υποδείγματος του Σνάιντερ πάνω μου έγινε όταν τον άκουσα για πρώτη φορά το Δεκέμβριο του 1998 να απαγγέλει με τον παροιμιώδη και ιδιοσυγκρασιακό τρόπο του στα προπήλαια του Πανεπιστημίου Αθηνών. Να σημειώσουμε ότι ο Σνάιντερ δεν αφήνει εύκολα τον υδροκρίτη του νότιου ποταμού Γιούμπα, την Καλιφόρνια, την ακτή του Ειρηνικού και στο νησί της Χελώνας, όπως το λένε οι γηγενείς Αμερικανοί, για να ταξιδέψει αλλού. Η παρουσία του εδώ έχει τη σημασία της για όλους εμάς που τον γνωρίσαμε από κοντά και είχε προετοιμαστεί επί 14 χρόνια από τη Λιάννα Σακελίου Σιούλτς από το 1984 έως το 1998 κατά τις επισκέψεις της στις Ηνωμένες Πολιτείες και τη φιλική και ποιητική συγγένεια που ανέπτυξε μαζί του. Ακολούθησε αμέσως η μετάβαση στους Δελφούς για το συνέδριο Γκάρι Σνάιντερ Mountains and Text in Delphi, με τα ποιητικά δρόμενα εκεί, την καθηλωτική ανάγνωση του Σνάιντερ με γυμνά πόδια και το μαύρο τισέρτ, όπως θα θυμάστε που έγραφε απλά Beat, οι ομιλίες των συμμετεχόντων, η παρουσίαση του θεατρικού δρόμενου Voices, της Λαμπρινής Μίκου, την Παυλίνα Φερφέλη και τη Μαρία Μπότη, και εμένα, τότε φοιτητές του μαθήματος δημιουργικής γραφής. Εκεί είδαμε τον Σνάιντερ πώς κινείται στον χώρο. Τον ζήσαμε από κοντά. Με τι βαθύ σεβασμό περιδιάβαινε τα μνημεία, την προσοχή του να μην πατήσει ούτε τα ταπεινότερα ανθάκια, την απλότητα και την προσιτότητά του. Είναι μια ποιητική σύγκληση που έχει μείνει διαρκή σε όλους και όλες μας που είχαμε την τύχη να παρευρεθούμε και να συμμετάσχουμε. Ταυτόχρονα βεβαίως δεν μπορούμε παρά να μνημονεύουμε και τους απόντες και τις απούσες από το τωρινό προσκριτήριο, όπως την Κατερίνα Αγγελάκη Ρουκ, τον Ρόμπερτ Πρίστ, τον Λευτέρη Ξανθόπουλο,
και άλλους. Όταν αργότερα το ενδιαφέρον μου για το Σνάιντερ πήρε το σχήμα της δακτορικής διατριβής υπό την καθοδήγηση της Ιλιάνας Αγγελίου, του Ρόμπερτ Πρίστ και του Βίλιαμ Σούλτς, ανακάλυψα τη μεθοδολογία του, την προσωπική του έκφραση, τα ποιητικά του μέσα ή πιο ταιριαστά για την περίπτωση τα ποιητικά του εργαλεία. Είχα επιπλέον την τύχη να το συναντήσω στο Παρίσι, εκεί όπου έδωσε μια μνημειώδη παράσταση με το επικό ποίημά του Mountains and Rivers Without End, βουνά και ποτάμια χωρίς τέλος, στο σπίτι της Ιαπωνίας στο Παρίσι, με τη συνοδεία παραδοσιακών Ιαπώνων μουσικών που είχαν έρθει ειδικά για αυτό το σκοπό. Εκεί σε μια συνέντευξη που μου παραχώρησε στις 8 Δεκεμβρίου του 2002, η οποία πρόσφατα δημοσιεύθηκε στο Poetica.net, μου άνοιξε την πόρτα του λογοτεχνικού του εργαστηρίου. Περιγράφει και μου αποκαλύπτει τον τρόπο και το σκεπτικό εργασίας του, παραλληλίζοντάς τα με τη χρήση των εργαλείων. Ο Σνάιντερ χρησιμοποιούσε ανέκαθεν εργαλεία για τη χειρονακτική δουλειά, την οποία άλλωστε υμνεί και στο έργο του. Ο τρόπος αυτός απάντησε στο προσωπικό μου διαρκές ενδιαφέρον για την ανακάλυψη του τρόπου εργασίας των ποιητών στην πρακτική του διάσταση. Από τότε ο δρόμος έγινε διαρκής και ευκολύνθηκε δε και με την εξειδικευμένη βοήθειά του με βιβλία, κείμενα και επιστολές που οδήγησαν ασφαλώς μέχρι την ολοκλήρωση της διδακτορικής διατριβής. Ωστόσο, το τέλος της εργασίας αυτής δεν ήταν και πάυση της παρουσίας της ποιητικής του Σνάιντερ στη ζωή μου. Η τριβή μου με την πένα του Σνάιντερ με ξενάγησε σε μια απολαυστική και απαιτητική διαδρομή, η οποία παραμένει πάντα παρούσα και αναδυόμενη στην καθημερινότητα. Μια κληρονομιά εργασίας και αφοσίωσης που μου χορηγήθηκε γενναιόδωρα εκ μέρους του Σνάιντερ με την πολύ θετική του γενικότερη στάση. Μετά από παρότριση της Ιλιάνας Αγγελίου, συνέχισα τη μετάφραση των ποιημάτων του και έτσι η ποιητική του δασκάλου μου επιμένει να ξεπετιέται απροειδοποίητα και αναποφιστικά, ακριβώς με τον τρόπο που το περιγράφει στο ποίημά του How Poetry Comes to Me, πώς η ποίηση έρχεται σε μένα, σαν ένα κοϊότ, μια κίσα που μπορεί να λέει και ένα τραγούδι, ή μια πούμα που κατεβαίνει κουτρουβαλώντας πάνω στα κοτρώνια τη νύχτα, μένει τρομαγμένη έξω από την περίμετρο της φωτιάς μου και εγώ βγαίνω να τη συναντήσω στα όρια του φωτός. Το τραγούδι της Κίσας. Magpie Song. "6 a.m. Sat down on excavation gravel by juniper and desert southern Pacific tracks. Interstate 80 not far off. Between tracks, coyotes, maybe 3, howling and yapping from a rise. Then a magpie flew down to a bough, tipped his head and looked at me and said, "Here is the mine, brother, turquoise blue. I wouldn't fool you. Smell the breeze. It came through all the trees. No need to fear what's ahead. Snow up on the hills west will be there every year. Be at rest. Feather on the ground, the wind sound. Here in the mine, brother, turquoise blue. Snow up on the hills west. We'll be there every year, be at rest.
a feather on the ground. The wind sound. Here in the mine, brother, turquoise blue. Με λένε Περντίτα, δηλαδή χαμένη. Είμαι η κόρη της HD. Πριν από 20 χρόνια βρισκόμουν ακριβώς εδώ, κρατώντας ένα άλμπουμ με παλιές φωτογραφίες και σας μιλούσα για τη μητέρα μου. Και σήμερα σας έχω φωτογραφία, αλλά μόνο μία. Έχω μία φωτογραφία, παλιά πια κι αυτή, περίπου 18 χρονών. Πού είναι η φωτογραφία? Με συγχωρείτε. Να η φωτογραφία. Δείτε τους. Μία ομάδα φοιτητών που αποφάσισαν να ανεβάσουν μία παράσταση. Μία παράσταση για μία Αμερικάνα ποιήτρια που είχε πεθάνει πολύ πριν γεννηθεί. Γιατί τη διάλεξαν? Ίσως για τους τίτλους της. Ίσως για τη ζωή της. Ίσως γιατί αγαπούσε την πατρίδα τους. Δεν ξέρω. Όλα ξεκίνησαν μία ημέρα σε ένα μάθημα στο πανεπιστήμιο. Σε μία αίθουσα του πανεπιστημίου, λοιπόν. Η καθηγήτριά τους ήθελε να κάνουν μία εκδήλωση για να γιορτάσουν τα 100 χρόνια από την ίδρυση του πανεπιστημίου της. Του πανεπιστημίου τους. Τους ζήτησε να κάνουν μεταφράσεις, να γράψουν, να παρουσιάσουν. Άρχισαν λοιπόν να λένε ονόματα ποιητών με τους οποίους θα μπορούσαν να ασχοληθούν. Με φαβορί ποιον? Φαβορί? Το Βύρωνα! Το Βύρωνα βεβαίως. Κι όμως, όπως κάποιος από εσάς πετάχτηκε και είπε HD, έτσι μία κοπέλα, ποια φοράει το πράσινο? Αυτή ή αυτή? Αυτή. Αυτή με το πράσινο, λοιπόν, είπε το όνομα της μητέρας μου. Πολύ ενδιαφέρον. Φαντάζομαι ότι οι περισσότεροι δεν τη γνώριζαν. Ούτε καν αυτός με το κουστούμι που παίζει το Φρόιντ. Ναι, ο οποίος στη συνέχεια έκανε τη διπλωματική του πάνω στην ποίησή της. Και έγραψε αυτά που σας λέω τώρα. Κοιτάξτε τους. Υπέροχοι. Υπέροχοι. Τέλος πάντων, από τον Βύρωνα στην HD πολύ μεγάλη διαδρομή. Ο Βύρωνας, ένα παγκόσμιο σύμβολο. Πάλεψε, πολέμησε και πέθανε για την Ελλάδα. Η μητέρα μου από την άλλη δεν λέω, ταξίδεψε, αγάπησε την Ελλάδα, έγραψε για την Ελλάδα, έγραψε πολλά για την Ελλάδα. Anyway, διάλεξαν την HD. Έγραψαν εργασίες. Έγραψαν κείμενα. Έγραψαν και θεατρικά μονόπρακτα. Ναι, έγραψαν θεατρικά μονόπρακτα για εκείνη, αλλά και για άλλους. Άλλους που έπαιξαν κάποιο ρόλο στη ζωή της. Έγραψαν για τον Έζρα Πάουντ, για την Μπράιερ. Έγραψαν για τον Λόρενς, για τον Φρόιντ. Έγραψαν πολλά. Έγραψαν για τη ζωή της. Έγραψαν για τον αραβόνα της όταν ήταν έφηβη με τον Έζρα Πάουντ στην Αμερική. Έγραψαν για το έργο της, για το πάθος της, για το όραμά της, για τη διάθεσή της να δημιουργήσει μια νέα θρησκεία, όπως έλεγε ο Φρόιντ. Και όπως καταλαβαίνετε, έκαναν και εμένα πρωταγωνίστρια.
Τώρα που το σκέφτομαι, μπορώ να σας παίξω κάτι. Μάλλον όχι. Ο ρόλος μου είναι άλλος σήμερα. Τα κείμενα λοιπόν είναι μια χαρά και τα σχέδια είναι μια χαρά. Αλλά χρειάζονται και άλλα πράγματα για να κάνει κάποιος μια παράσταση, όπως ένας σκηνοθέτης. Και ήταν πολύ τυχερή. Ήταν πολύ τυχερή γιατί βρέθηκε ο Σπύρος. Ο Σπύρος λοιπόν τους καθοδήγησε. Ο Σπύρος τους βοήθησε. Ο Σπύρος έγινε ένα μεγάλο κεφάλαιο στη ζωή τους. Αλλά γι' αυτόν θα σας μιλήσουν αργότερα. Και φτάνουμε στην παράσταση. Μία βραδιά του Μαΐου, σε αυτόν ακριβώς εδώ το χώρο, λοιπόν, έπαιξαν την παράστασή τους. Έπρεπε να τους βλέπετε πώς περίμεναν να έρθουν στη σκηνή, γεμάτη αγωνία, γεμάτη άγχος, κάποιοι έτρεμαν. Ένας χώρος γεμάτος, όπως σήμερα καλή ώρα. Ένα ταξίδι. Ένα ταξίδι ήταν όλη αυτή η χρονιά. Ένα ταξίδι που κράτησε 18 χρόνια και συνεχίζει σήμερα. Όπως το ταξίδι της μητέρας μου. Όπως το ταξίδι της μητέρας μου στην Ελλάδα, με τη σύντροφό της την Μπράιερ. Σαν τώρα θυμάμαι πώς τελείωσε εκείνη η βραδιά του Μαΐου. Στη σκηνή, η HD και η Μπράιερ με 2 βαλίτσες. Εύχομαι να είσαι ευτυχισμένη εδώ μαζί μου, στη χώρα των ονείρων μου. Δεν περίμενα ποτέ πως θα ήμουν τόσο ευτυχισμένη. Πάντα το ίδιο ένιγμα. Θα κάνουμε κι άλλα ταξίδια σαν κι αυτό. Μια ζωή. «15 Μαΐου 2009. Ο επόμενος σταθμός από ένα ακόμα ταξίδι που κάναμε μαζί με τον Σπύρο. Θυμάσαι? Ενσαρκωθήκαμε μέσα από την έλξη των στίχων πολλών συγγραφέων και μέσα από την ευαίσθητη, ποιητική και δημιουργική ματιά του Σπύρου. Δημιούργησε τον κόσμο που ζήσαμε, με έναν τρόπο που ο ποιητικός λόγος γινόταν συμπαγής και τα συναισθήματα διωγγώνονταν. Έκτισε ένα κάστρο φωτεινό για τις γαρδένιες και πετούσε στον κρύο αέρα της μυστικής ζωής τους για να σταθεί απόλυτα ακίνητη στο κέντρο τους και να διπλώσει τα χέρια στο στήθος. Μου θύμιζε δασκάλα που φανταζόταν μια χοροδία νηπίων και αφουγκραζόταν το αμήχανο τραγούδι τους. Άνοιγαν απότομα τα μάτια της, στο χώρο και στο χρόνο, και εκεί υπήρχε για μένα. Τα άνθη, τόσο κοντά στη μοιραία παράδοση. Το άρωμα, σε κίνηση αργή διαχαιόταν, σγούραινε. Τυλιγόταν ανατολίτικο γύρω από το κορμί της και εωρίτο, σαν άλλος. Σκέφτηκε να φτιάξει μια θάλασσα ή έναν κήπο σαν θάλασσα. Ένα κήπο του τίποτα. Ένα κήπο της πέτρας. Η σελήνη στην πέτρα να την τίνει θάλασσα. Ο άντρας μαθαίνει την απόκρυφη γνώση της, το κενό που συγκλείβει. Επιμένει να τη λαξεύει σαν ανυπόμονη θάλασσα, σαν κήπο, με νέες χειρονομίες στον αέρα. Επιστρέφει χαρούμενος, απ' την άσπρη πυκνότητα που καμπυλώνει. Απειθώνει στο αυλάκι των χιλιών τη σκόνη για να γευτεί όχι το αλάτι, το τίποτα. Ευχαριστούμε για πάντα.
Μεγάλη Πέμπτη. Κάθε χρόνο κάποιος λείπει. Το βλέπεις στα μαύρα ρούχα των οικείων του, στο βλέμμα τους. Αυτοί που μένουν προσεύχονται την ώρα που ανάβουν το κερί τους, από το κερί που κάποιος άλλος άναψε πριν από αυτούς. Το χειρόγραφον ημών εν το σταυρό διέριξας, Κύριε, και λογιστής εν της νεκρής, τον εκεί σε τύρανον έδισας, ρησάμενος άπαντας εκ δεσμών θανάτου και η Αναστάση σου. Και αν δεν το σβήσει ο αέρας ή αν δεν το κάψει κάποιο διπλανό κερί, θα στέκεται δίπλα στα άλλα κεριά, μέχρι να λιώσει και τη θέση του να πάρει ένα καινούριο κερί. Ταράτσα πάρτι για 2. Θυμάσαι εκείνο το ταράτσα πάρτι για 2 που μου είχες κάνει έκπληξη ένα βράδυ του Αυγούστου? Σαν τις αμερικάνικες ταινίες που σου αρέσουν, μου είπες, με τη διαφορά ότι εγώ είχα θέα το Λευκό Πύργο. Ύστερα μου τραγούδισες Fly Me to the Moon, σαν άλλος Φρανκ Σινάτρα, και μου χάρισες ένα μικρό γυάλινο φεγγάρι που άναβε. Το βρήκα καταχωνιασμένο κάπου στο πατάρι, ανάμεσα σε παλιές εφημερίδες και κουτιά από παπούτσια. Προχθές το απόγευμα που έκανα γενική εκαθάριση. Το πήρα στα χέρια μου. Δεν άναβε πια. Το άφησα να πέσει και να διαλυθεί στα εξών συνετέθη. Ελ Μολίνο, ο Μήλος. Οι μέρες που σταμάτησαν για σένα να περνούν, τα πάντα αλέθουν γύρω μου σαν μήλος. Στο κέντρο στέκω ακίνητος, σαν φίλος. Τα αλέσματά τους βλέπω να γυρνούν. Και εσύ, που στέκεις κάτω από την πέτρα, άραγε ξέρεις ποια σκορπίζουν στον αέρα, ποια συνεχίζουν μέρα με τη μέρα και πόσο ήθελα να σου λέγα για μέτρα. Οι μέρες δεν σταμάτησαν για μένα να περνούν. Τα πάντα αλέθουν μέσα μου σαν μήλος. Και όσα στην άκρη φτάνουνε, στο χείλος, σαν σπίθες, πότε ξεπηδούν. Κι εγώ, που στέκω πάνω από την πέτρα, σαν σε κρατώ με την αναπνοή μου, το ξέρω πως σε φτάνει η φωνή μου, που λέει, κοίτα, έχω γεμάτη τη φαρέτρα. Πώς είναι να είσαι νυχτερίδα? Και τώρα ρωτάς εμένα να πω σε σένα πώς είναι να είσαι νυχτερίδα. Πώς έγινα εγώ ειδική στο θέμα αυτό τώρα, όταν σε όλη μου τη ζωή νυχτερίδα ήμουν? Νυχτερίδα το πρωί, νυχτερίδα το βράδυ, νυχτερίδα και τη νύχτα. 365 μέρες το χρόνο. Τίποτε άλλο. Νιέντε. Νάδα. Ουδέν. Θα μπορούσα να ξεκινήσω την περιγραφή μου παραθέτοντας μερικούς εγκυκλοπαιδικούς ορισμούς για τον εαυτό μου. Νυχτερίδα. Ένα είδος τροκτικού με φτερά που ταξιδεύει τις νύχτες αναζητώντας τροφή. Ναι, σωστό είναι. Δεν είμαι σίγουρη, επομένως δεν μπορώ να σε διαφωτίσω σχετικά με το ερώτημα αν μοιάζομαι αρουραίο ή όχι. Αν και τους προτιμώ για τροφή μερικές φορές. Δεν έχω κοιταχτεί ποτέ στη ζωή μου σε καθρέφτη. Ωστόσο, σίγουρα τη νύχτα προτιμώ για τα ταξίδια μου, τις μικρές περιπέτειές μου όπως προτιμώ να τα λέω. Δεν ξέρω. Υπάρχει μια συγκεκριμένη ποιότητα στη νύχτα που με κάνει να την προτιμώ τόσο. Η ηρεμία, η ησυχία, η αίσθηση που έχουν οι άνθρωποι πως κάτι παραμονεύει τόσο από πάνω τους όσο και από κάτω τους. Τα τριξίματα, τα κροξίματα και τα δικά μου πρέπει να παραδεχτώ σε αυτό το σημείο πως έχω ναρκισσιστικές ιδιότητες στο χαρακτήρα μου. Ο ήχος των δέντρων, το τραγούδι της ομίχλης που πέφτει γύρω στις 2 μετά τα μεσάνυχτα και της πάχνης που απλώνεται αργότερα το πρωί. Το φεγγάρι που αναστενάζει και λιγοθυμάει και με κάνει να κυνηγάω σκιές και να ονειρεύομαι πως θα γίνω η πρώτη νυχτερίδα αστροναύτης που πάτησε ποτέ πόδι στην επιφάνειά του. Περισσότερο απ' όλα όμως, μου αρέσει η φωνή της κουκουβάγιας που καλεί τα θύματά της και σύμφωνα με τις λαϊκές παραδόσεις των ανθρώπων προβλέπει το κακό με έναν κασαδικό τρόπο. Καλησπέρα, είμαι η Δανάη Λουκάκη. Θα σας διαβάσω ένα ποίημα της Μαρίας Αργυράκη, αντί εκείνης. Το Μίδας έχει ότα όνου. Αδιακοινώνητο μυστικό, επτασφράγιστο στόμα. Βιτριόλι, βαθιά, συλλημμένο φωνία. Μοναχά. Ή νγκ. Καν ρ.
Που, φου, βου, β. Πλάνταξε. Να ξέρετε, φώναξε. Μετά όμως, σύρρηξε ο άνεμος. Οι καλαμιές όμως, μετά. Ευχαριστώ. Το μάθημα της δημιουργικής γραφής συνεχίζεται με το Project Urban Environments in Transitions. Βρισκόμαστε στο 2012. Η Τατιανή Ραπατζίκου, απόφοιτος του τμήματός μας, είναι καθηγήτρια του αδελφού τμήματος Αγγλικής Γλώσσας και Φιλολογίας στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Κυρία Ραπατζίκου. Με ιδιαίτερη χαρά βρίσκομαι κοντά σας απόψε για να μοιραστώ μία ανάμνηση με τη Λιάννα Σακελίου, τον Κώστα Βλαντάνη και μια ομάδα φοιτητριών αποφύτων σήμερα από το Τμήμα Αγγλικής Γλώσσας και Φιλολογίας του ΕΚΠΑ. Αυτή η ανάμνηση απορρέει από μια συνεργασία μας 12 χρόνια πριν. Σκοπός αυτής της συνεργασίας ήταν ο δημιουργικός αναστοχασμός μιας συνεχώς μεταβλητής αστικής καθημερινότητας, σε συνάρτηση με το μεταβαλλόμενο και ρευστό αστικό χώρο της Αθήνας. Όλα ξεκίνησαν όταν το διεπιστημονικό πρόγραμμα με τίτλο «Αστικά παιδεία σε μετάβαση», το οποίο είχα τη χαρά να σχεδιάσω στο πλαίσιο του Διεθνούς Διαγωνισμού Αποφύτων του Ιδρύματος Fulbright, έπρεπε να μετουσιωθεί σε πράξη και διάδραση για δύο πόλεις, τόσο την Αθήνα όσο και τη Θεσσαλονίκη, και στη συνέχεια δημιουργικά να αποτυπωθεί μέσα από λέξεις, ήχους, εικόνες και χρώματα, όπως αυτές μετουσιώνονται μέσω ενός ποίηματος, ενός διηγήματος, μίας φωτογραφίας, ενός βίντεο, ενός μουσικού ακούσματος και μιας ενσώματης εμπειρίας της ίδιας ή του ίδιου του περιπατητή, καθώς διασχίζει πλατείες, δρόμους, γειτονιές της πόλης, ενώ την ίδια στιγμή αντικρίζει τους ανθρώπους της, αγγίζει τα μνημεία της, ως φρένεται τα αρώματά της. Καθώς είμαστε εδώ όλες και όλοι μαζί απόψε, σε αυτόν τον ιδιαίτερο χώρο του Μουσείου Ιστορίας του Πανεπιστημίου της Αθήνας, όλα ξαναζωντανεύουν, όταν 12 χρόνια πριν, εδώ, συγκεντρωθήκαμε μαζί με τον φωτογράφο Καμίλο Νόλα για να παρουσιάσουμε και μοιραστούμε όλα όσα η ομάδα του τμήματος υπό την διαισθητική καθοδήγηση των συναδέλφων Λιάννα Σακελίου και Κώστα Πλατάνη είχε περισυλλέξει και δημιουργικά ανασυνθέσει, κινητοποιώντας τις αισθήσεις και τη φαντασία της σε μια προσπάθεια να προβάλλει την πολυδιάστατη δυναμική της Αθήνας. Η Λιάννα Σακελίου, η οποία αποτέλεσε τη δημιουργική πνοή αλλά και πηξίδα της συγκεκριμένης ομάδας, στην προσπάθεια της σύνθεσης όλων των αστικών ψηφίδων που είχαν συγκεντρώσει, ανέφερε ότι η ενασχόληση των νέων με το αστικό περιβάλλον τους πρόσφερε μία παιδεία εν το γενέστη, καθώς επισκέφθηκαν τα μουσεία και τα αρχαία νεκροταφεία της πόλης, μπήκαν στις αγορές και στα δασίλια της, την περπάτησαν, βρήκαν τον κρυφό ποταμό της και τον έφεραν στην επιφάνεια των κειμένων τους, ένιωσαν τι σημαίνει να είσαι πολίτης. Διάβασαν για αυτή και έμαθαν πώς και από ποιους αρχιτέκτονες δημιουργήθηκε. Έφτιαξαν οι ίδιες τη δική τους μυθολογία της πόλης, με όλα τα μέσα που διέθεταν. Εν τέλει, όπως είπε και η Λιάννα, ερωτεύτηκαν την πόλη τους.
Αυτή η διάδραση, επομένως με την πόλη της Αθήνας και οι θεματικές που οι φοιτήτριες διαπραγματεύτηκαν, έριξε φως στα ορατά και αόρατα στοιχεία της. Στα πάρκα, τα γλυπτά, τα μουσεία, τις πολυκατοικίες, τα δέντρα, τους δρόμους, τα πλακόστρωτα, αλλά και στον άνθρωπο και τον μισάνθρωπο της πόλης. Ενώ όλα όσα κατασκεύασαν και σε αυτόν τον χώρο που βρισκόμαστε τώρα εκτέθηκαν, ήταν βίντεο από τα περίχωρα και υπαίθρια πάρκα της, ποίηματα χαϊκού για την πόλη, ενδιαφέρουσες φωτογραφίες για το απρόσμενο στην πόλη, μικροκατασκευές, αφηγήσεις, μονολόγους. Η Λιάννα Σακελίου σε μια συζήτησή μας είχε σχολιάσει ότι ήταν η επίμονη έρευνά τους που έμεινε χαραγμένη στο μυαλό της ομάδας ως η πεμπτουσία της πόλης. Και όντως, ό,τι δημιουργήθηκε στο πλαίσιο αυτού του προγράμματος αστικά παιδεία σε μετάβαση δεν ήταν παρά ο ενθουσιασμός, τα ερεθίσματα, η έρευνα, η απεικόνιση, το άλλο, το ανίκιο, στοιχεία ετερόκλητα αλλά αναπόσπαστα αυτού του συνεχώς εξελισσόμενου αστικού πεδίου, το οποίο μας προσκαλεί και προκαλεί να το ανακαλύψουμε, αλλά και να το μεταμορφώσουμε, να το γνωρίσουμε, αλλά και να διεισδύσουμε σε αυτό, μαθαίνοντας μέσα από την πολυμορφία του τον ίδιο μας τον εαυτό. Η πρώτη φορά, λοιπόν, που διδάχτηκε η συγγραφή θεατρικού λόγου ήταν το 2000 από την καθηγήτρια του τμήματός μας και εξαιρετική θεατρική συγγραφέα, Ελένη Χαβιαρά. Τα κείμενα των φοιτητριών εκείνης της χρονιάς δημοσιεύτηκαν στο 5ο τεύχος του περιοδικού Αφορμές, στα οποία επιλεγμένα έργα των φοιτητών δημοσιεύονταν στο τέλος κάθε ακαδημαϊκής χρονιάς. Η δεύτερη φορά που διδάχτηκε θεατρική γραφή ήταν από την Κάθριν Ρότζερς, γνωστή Νεοϊορκέζα συγγραφέα, ηθοποιό και καθηγήτρια στο τμήμα
αφηγηματικής ιατρικής του Πανεπιστημίου Κολούμπια της Νέας Υόρκης. Ήρθε στο τμήμα μέσω της υποτροφίας Fulbright για να διδάξει το σεμινάριο της δημιουργικής γραφής του 2009. Τότε οι φοιτητές μας διδάχθηκαν πώς να γράφουν θεατρικούς μονολόγους. Η Ρότζερς ονόμασε το σεμινάριο δημιουργικής γραφής Performing My World History. Ας ακούσουμε τι έχει να μας πει. Hello, I'm Catherine Rogers. I'm a playwright and performer and associate director, lecturer in the program in narrative medicine at Columbia University. I'm so grateful to be here to speak about the ongoing collaboration with Dr. Liana Sakaliou at the University of Athens Kapodistrian, supported by the Fulbright Foundation in Greece, Director Artemis Zenedou. A writer is called to tell an individual story, and yet the story of the individual writer unfolds as part of the history of the world itself. My own plays are grounded in historical events and also autobiographical experiences. So for Dr. Sakaliou's students, I designed a course called Performing My World History. Our students were undergraduates with very little theater experience. But we explored stories as reflections of culture and civilization in 20th and 21st century America, in 19th century Russia, in 16th century England, and in the Greece of today. Stathis Gougouris, in his book Dream Nations, writes that every history organizes vestiges into a coherent picture. Our students were organizing vestiges in Gougouris' sense. We used free writing, journal writing, fragments of memory, news items, dialogues with family and friends, and those vestiges became eventually their monologues. For example, in one exercise, the students interviewed their parents, asked them, what is the most significant event in your life? And then came back to class and impersonated their parents' answers. We read Extreme Exposure, an anthology of solo performances, and each student chose one playwright from the book to guide and inspire them to be their creative ally. The result of the 8-week exploration was an evening of student-written monologues that they themselves performed for the public. And then 9 of the students also published their work in the School of English online journal, Aformes. The success of this program at the School of English reminds us that reading and writing are not an ivory tower pursuit, apart from the world, but an enactment of human connection and meaning-making. Educator Stephanie Etheridge Woodson suggests that the theater, even more than the classroom, helps young people make sense of their complicated lives by exploring their lived experience. As Dr. Rita Sharon, co-founder and director of narrative medicine, says, reading and writing are high-stakes actions with consequences, not only in books, but in ordinary lives. It's a privilege and a pleasure to be part of the ordinary lives of Dr. Liana Sakaliou and the students at the University of Athens. Thank you. Ονομάζομαι Νέλη Μπουραντάν και θα σας μιλήσω για ένα συμπόσιο Ελλήνων και Ιρλανδών ποιητών το Δεκέμβριο του 2015. Όλα ξεκίνησαν με την ποίηση και την υποτροφία Μαρί Κιουρί που έλαβαν από κοινού οι καθηγήτριες Ιωάννα Κλουτσόφσκα του Πανεπιστημίου Λότζ της Πολωνίας και η Λιάνα Σακελίου μας του τμήματός μας. Χάρη σε αυτή τη συνεργασία συναντήθηκαν καθηγητές πανεπιστημίων, ποιητές και μεταφραστές. Μέσα σε αυτή τη μέθεξη και οι απόφοιτοι της δημιουργικής γραφής, όπως η Μάρσια, ο Μάνος,
Κι εγώ μεταφραστές των Ιρλανδών ποιητών. Οι ποιητές, οι ποιήτριες επιστρέφουν, κερδίζουν την προσοχή εκ νέου. 5 Δεκεμβρίου 2015. Τοπία, τόποι, τόπος, εξάρχεια. Το παιδί αναρωτιέται, πώς είναι να μιλάς για τη σιωπή. Τόπος, Ιρλανδικό Ινστιτούτο Ελληνικών Σπουδών. Το παιδί κοιτάζει πέρα από το τραπέζι και είναι ακόμα εκεί. Ναυάρχουν Οταρά 51 Αθήνα. Το κίτρινο ηλιακό φως πάνω στο αέτομο. Συνύπαρξη Ελλήνων και Ιρλανδών ποιητών και ποιητριών. Το γνώθεις αυτόν, δίχως Θεό, μοναξιά, αυτάρκεια, που συντηρείται όχι με ρίζες, αλλά με όνειρα που τρέφουνε τις ρίζες. Ας είναι. Αρκετά και λίγο ακόμα για μετά. Κι ύστερα η φωνή ενός ποιητή ακούγεται. Μα αυτό θυμήσου, είναι η Ιρλανδία. Τα ουράνια, τα μύχια έπονται, με το πέρασμα των όλων. Μα άκου, πέρα τα αυτοκίνητα. Κείνο το μελανό μηχανικό βουητό και η καλλιγραφία των λεπτών γραμμικών νεφών στον ουρανό. Και η ουράνια έννοια της Θείας Τιμωρίας λιώνουν σαν καυσαέρια σε βεβηλωμένο σύμπαν, τα εγκόσμια, στην Ιρλανδία. Ιρλανδία. Στο απότερο άκρο της βορειοδυτικής Ευρώπης. Το κλίμα είναι ήπιο και οι θερμοκρασίες γενικά ίδιες σε όλη τη χώρα. Πληθυσμός 4,5 εκατομμύρια. Για περισσότερες πληροφορίες, παρακαλώ επικοινωνήστε με το Κεντρικό Γραφείο Στατιστικών της Ιρλανδίας. Όλοι θυμούνται ακριβώς που βρίσκονται. Αθήνα, Εξάρχεια, Ναυάρχου Οταρά 51. Ο χρόνος είναι επιτέλους δικός μας. Ακούω με προσοχή τις ιστορίες των άλλων. Ψιθυρίζουν οι ποιήτριες και οι ποιητές. Έχουν επίγνωση της παιδικής αναπνοής. Εκεί. Τα όνειρα που τρέφουνε τις ρίζες. Σε λίγους μήνες το ελληνικό καλοκαίρι. Τόπος, Ελλάδα. Στο νοτιότερο άκρο της Βαλκανικής Χερσονήσου. Κλίμα μεσογειακό, με ύπνους χειμώνες και θερμά και ξηρά καλοκαίρια. Πληθυσμός 11,4 εκατομμύρια. Κι ύστερα η φωνή μιας ποιήτριας ακούγεται. Δώσ' μου το χέρι σου, παιδί μου. Ο καιρός πια ευνοϊκός. Όμως, εγώ προσέχω τον Γιόνι. Κι είναι αλάνθαστος. Κι είναι κοφτός. Και δεν σαλεύει. Το παιδί γαληνεύει, σαν νιώθει πως το αγγίζει το νόημα. Η απέραντη, πολυπληθής, σιωπή των ποιητών, επανειλημμένα. Κι εγώ αναρωτιέμαι, ποιες να είναι άραγε οι λέξεις για αυτό που ένιωσα. Δεν σ' αφήνω το χέρι. Θαύματα μικρά και μεγάλα. Σκόρπιες εικόνες που γίνονται λέξεις, ονειροπόλες. Σε παίρνω από το χέρι. Βροχή αϊπνίας. Χιόνι στη γλώσσα. Έτσι παγώνει το αίμα στην περιστροφή. Ήπουλο πράγμα οι προσδοκίες. Μπλε σε οπή κόκκινη. Λίγο στάζει. Μερικές φορές αθόρυβα. Μισό αισθήτα, μισό θάλασσα, μισό κορμί, μισό νεφέλι, το πλάσμα εχμαλωτίζεται και στάζει. Υδάτινη οδό διασχίζει, τοπίο ονείρου. Αχνίζουν τα δέντρα και διατάσσονται. Χωράνε στην καρδιά, στα κόκαλα,
στο αίμα. Τραγουδούν βαθιά μέσα στο σώμα. Νότες χτίζουν, νέους χτύπους. Με μουσικές κουβέντες και σχέδια, μελλοντικά. Μου λένε τα στόματα των φίλων, μέσα στη γη εγγράφεται ένα σχέδιο. Φαντάζομαι ένα σύστημα ριζών που μένουνε αβάπτιστες και φευγαλαίες. Πέτρες, φύλλα, κλονάρια κορμί, πράσινη κορμί δέντρων, γκρι με κοιλίδες, με εγκοπές, με ρητίδες, τραχής, λύη. Και εσύ μου ψιθυρίζεις, τα δέντρα κρύβουν και ψάχνω τις αλλαγές στα εσπεριδοειδή μας. Εδώ πυκνός και απότομος, εκεί ο ελικοειδής και ήρεμος ο χρόνος. Ξέρεις ότι είναι εδώ. Σου δείχνουν τον τρόπο. Λουλούδια, σκύβουν, ατενίζουν. Και είναι αυτό ακριβώς. Μάτια κοιτούν, δέντρα αναπνέω, πεζούλια, πέτρες, χώμα. Ψάχνω το τώρα. Γλιστράς από το σκοτάδι. Φεύγει. Κάθε τώρα με παίρνει. Εχμαλωτίζω πεταλούδες, μυρμήγκια, σκαθάρια και ό,τι άλλο. Μου έμαθαν πως είναι μικρό και ακίνδυνο. Αργότερα θα δοκιμάσω μεγαλύτερα ζώα. Χωρίς γυάλι να βάζω. Οι λέξεις ακούν. Μαύρες οι πεταλούδες και μεγάλες, σαν χέρια παιδιού. Τις θόπευε, τις στόλιζε. Φέρνανε κάτι από την Ανατολή τις μέρες του Αυγούστου. Πεταλούδες, μη φύγετε. Μη μου αφήσετε το μαύρο. Πεταλούδες, μη με ξεχάσετε μέσα στη μαύρη πυρόγα. Αφανίστε με, θέλω. Άνθρωπος του τσίρκου είμαι, φωτιές καταπίνω, φωτιές εκπνέω. Λαός συνοστίζεται γύρω μου, να με θαυμάσει. Αχ, ήταν θαύμα να τον κοιτάζεις. Η μουσική έπαιζε δυνατά και εμείς χειροκροτούσαμε τον Μάικ Λαμάρ. Φορούσε ημίψιλο, γάντια λευκά, μαύρο κοστούμι, κρατούσε μπαστούνι. Το άφηνε μετά να αιωρείται γύρω από το σώμα του. Αργά, στην κρύα νύχτα της ερήμου, περνάς ανέμελος με την καμήλα σου. Θα δεις τη φλόγα μου. Θα σε φωνάξω να κάτσεις δίπλα μου. Θα ξεκουράσεις τα πόδια σου. Θα τεντώσεις τα χέρια σου στη φωτιά. Θα σου πω ιστορίες και θα αποκοιμηθείς στην αγκαλιά μου. Δεν θα με αναγνωρίσεις. Νομίζεις ότι έχω πεθάνει. Νομίζεις ότι απολυθώθηκα. Τότε ήταν που ο ελέφαντας βάδισε ανενόχλητος προς τη θάλασσα να πιει νερό και βούλιαξε βαθιά στην άμμο. Και όλοι μαζευτήκαμε τριγύρω του και το κεφάλι το τεράστιο μέσα στη λάσπη πάλευε. Η παράσταση απέμεινε ημιτελής και εμείς ποζάραμε με τις μαϊμούδες αγκαλιά. Έφεραν τότε σκοινιά και τα έδεσαν γύρω από το σώμα του και εκείνος έβγαζε κραυγές και στριφογύριζε την προβοσκίδα στον αέρα σαν το ραβδί του Μάικ Λαμάρ. Άνθρωπος του τσίρκου είμαι. Φωτιές καταπίνω, φωτιές εκπνέω. Λαός συνοστίζεται γύρω μου, να με θαυμάσει. Νόμιζα ότι σε είδα χτες, καθώς κατέβαζα σκουπίδια λίγο μετά την απαγορευμένη ώρα. Γυρνώντας, όλο μάτια γύρω μου αισθάνθηκα και ένα μικρό ρίγος στην πλάτη αναβόσβηνε, όπως του δρόμου η λάμπα. Μπερδεύτηκαν οι νυχτοπεταλούδες. Ήρθαν προς το παράθυρο με φως λίγο πριν κλείσει την κουρτίνα. Μπερδεύτηκα κι εγώ για λίγο. Πήγα να μπω στο δικό σου απόγευμα. Τρεμόπαιξε η χλωμάδα σου μέσα από το τζάμι. Ένα παιχνίδι του φωτός.
Όπως όλα μας, τέλος πάντων. Ο χρόνος είναι επιτέλους δικός μας. Ακούω με προσοχή τις ιστορίες των άλλων. Γύρω μας, ερημιά. Τα κυπαρίσια σκουραίνουν, σωπαίνουν τα πουλιά. Προσέχω τα σκυρτήματα του κόλπου. Μου δείχνεις τα αυγά που εκτοξεύονται, τα φωτοφόρα όργανα των κοχυλιών. Και η παραλία χαμηλώνει και φωσφορίζουν τα οστά των ψυχών. Είναι όμορφα τα βουνά σας. Άγρια. Μα όμορφα. Ήταν κάποτε. Πάντα θα είναι. Ανεξάρτητα από το ποιοι τα πατάνε. Ή το πώς νιώθουμε μέσα μας. Ναι. Πού πας? Να σας κόψω λίγα στα φύλλα. Έφτασε κιόλας η εποχή τους. Εδώ βγαίνουν πρώιμα. Ήταν νόστιμο το φαγητό. Σας ευχαριστώ. Αν ήταν εδώ η σύντροφός μου, θα ήθελα να μάθει τη συνταγή. Γυναίκα. Ναι. Πώς τη λένε? Ρακέλ. Θα σας λείπει. Είναι δασκάλα και πολύ καλή μαγείρισα. Απορεί πως έμπλεξε ένα στρατιωτικό. Υπάρχει ένα τραγούδι στα μέρη μας. Λέει πως η καρδιά της γυναίκας είναι ένα πουλί που χτίζει φωλιές στα πιο παράξενα μέρη. Ισχύει και για σένα, φαντάζομαι. Επιτρέψτε μου, πρέπει να πάω για το εκπέρασμα. Πώς μπορείς? Τι? Να είσαι τόσο φιλόξενη, ενώ εμείς ρημάζουμε τον τόπο σου. Για χάρη του άντρα μου. Μας μισείς? Μίλα ελεύθερα. Ναι. Αυτός? Αυτός? Και αυτός σας μισεί. Δηλαδή, όχι αυτή τη στιγμή. Δεν καταλαβαίνω. Να. Τώρα είστε στο καφενείο του. Πρέπει λοιπόν να σας περιποιηθεί σαν να είστε αδέρφια του. Τότε γιατί μας προσκάλεσε, από φόβο? Ίσως γιατί αυτό σημαίνει τελικά να είσαι άνθρωπος. Άνθρωπος. Για αυτή τη λέξη γίνονται όλα. Εγώ είμαι γυναίκα του χωριού. Ξέρω όμως ότι οι λέξεις είναι απλά αέρας. Θα μας κάψετε? Ναι. Πάω για τα σταφύλια. Λυπάμαι. Να, όπως η λέξη λυπάμαι. Αν λυπώσουν, δεν θα το έκανες. Δεν έχεις ιδέα από πόλεμο, έτσι? Εισβολή. Ορίστε. Η εισβολή είναι, όχι πόλεμος. Δεν σας κάναμε κάτι. Στέλνετε τρόφιμα στους αντάρτες. Σκάτε τα λάστιχα των τζιπ μας. Και γι' αυτό θα κάψετε το χωριό. Έτσι είναι ο πόλεμος, όλα επιτρέπονται. Ακόμα και το να έχω βάλει ποντικοφάρμακο στο στιφάδο σας. Αν είσαι αρκετά γενναία, ναι. Είμαι. Αλήθεια. Δεν με πιστεύετε? Έχει σημασία πια. Έφαγα το υπέροχο κουνέλι σου. Δεν μπορώ να αλλάξω αυτό που έγινε, αλλά όχι. Δεν μου φαίνεσαι τέτοια γυναίκα. Μένει λοιπόν να δούμε τι θα γίνει σε λίγα λεπτά. Ο άντρας σου. Ναι. Δεν είναι άνθρωπος. Δεν είναι sapiens. Μόνο οι sapiens είναι άνθρωποι. Εσείς ξέρετε. Εγώ δεν είμαι τόσο έξυπνη ούτε σπουδαγμένη για να δω τη διαφορά. Πες μου λοιπόν την εκδοχή σου, θέλω να ακούσω. Γιατί είναι άνθρωπος? Γιατί τον αγαπώ. Και το σκύλο μας τον αγαπάμε. Όχι όπως αγαπώ τον Γιώζεφ. Ίσως δεν ξέρεις τι είναι αγάπη. Εκείνη η δασκάλα. Η δασκάλα σου. Είναι Εβραία, σωστά? Ναι. Σκέψου έναν κόσμο που οι Εβραίοι δεν θα θεωρούνται άνθρωποι. Θα έπαβες να την αγαπάς? Τι γελίο σενάριο είναι αυτό. Θα την αγαπούσες? Θα τη θεωρούσες άνθρωπο? Μα είναι άνθρωπος. Και ο Γιώζεφ είναι. Σκάσε πια. Συγγνώμη. Σ' ακούσουν, ανόητοι. Δεν πρέπει να ξεχνάς τη θέση σου. Μοιάζεστε για μας. Ας πούμε πως σε εκείνο το φανταστικό κόσμο
Λες. Θα ήθελα κάποιος να προστάτευε τη δασκάλα μου. Όπως βλέπετε, μετά το μάθημα της δημιουργικής γραφής, πολλές απόφοιτοι μας συνέχισαν την ενασχόλησή τους με το λόγο. Παρακολουθήσαμε αποσπάσματα από τις ποιητικές συλλογές «Αλογάκι με τρύπα στο στήθος» της Λαμπρινής Μίχου και «Τα μικρά μεγάλα» της Μάρσιας Ισραηλίδη. Το τελευταίο που ακούσαμε, που παρακολουθήσαμε, ήταν ένα απόσπασμα από το θεατρικό έργο «Φίλεμα» του Μάνου Κουνουάκη. Αυτό είναι ένα μικρό δείγμα από τη λογοτεχνική παραγωγή των αποφύτων μας, την ποίηση, τον πεζολόγο και τη θεατρική γραφή. Περισσότερα για κάποιους από αυτούς, ας δούμε στο βίντεο που θα ακολουθήσει.
καρδιάς όλες και όλους εσάς που χωρίς τη βοήθειά σας δεν θα μπορούσε να είχε γίνει αυτή η εκδήλωση. Σας ευχαριστώ έναν, μία χωριστά. Και αντί ευχαριστειών, θέλω να απευθυνθώ στους απόφοιτους συγγραφείς και σε όλους αυτούς που τράβηξαν κουπί μαζί τους αυτά τα τελευταία 30 χρόνια. Μην αμφιβάλλετε, έλαβα πολύ περισσότερα από όσα έδωσα. Νομίζω πως νιώθω αυτό που λέει ο Καζαντζάκης στην ασκητική του. Μια φλόγα είναι η κεφαλή μου και αιώνια ξεκορμίζει. Η τροφοδοσία της φλόγας της κεφαλής μου προέρχεται από τη δική μου μαθητεία αυτών των 30 χρόνων στο πρόγραμμα συγγραφικής του Τμήματος της Αγγλικής Γλώσσας και Φιλολογίας του Πανεπιστημίου μας. Από την πρώτη κιόλας συνεργασία μας, άκουγα μέσα μου σταθερά την ίδια ερώτηση πάντα, παλαιών και νεότερων αγαπημένων δασκάλων. Is this an original contribution to knowledge? Μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι ακόμη και η μικρότερη συμμετοχή αυτής της 30ετίας μας υπήρξε και παραμένει σε αυτόν τον απολογισμό μια πολύτιμη, προσωπική και πρωτότυπη συμβολή στη γνώση. Επομένως, αντί τον στο επανειδήν και τον αντίο από απόψε, ας παροτρύνουμε ο ένας τον άλλο να μένουμε προσωπικοί, πρωτότυποι και λειτουργοί της γνώσης. Σας ευχαριστώ βαθιά για την παρουσία σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.